όλο αυτό το παιχνίδι που όχι μόνο για την Ήπειρο, γίνεται για όλη την Ελλάδα και για όλα αυτά τα κοιτάσματα που είναι να βρεθούν. Φέρατε φασίστες εδώ μέσα! Όλα τα κατάματα δουλεύουνε μαζί! Μαζί, TV, νεονάζι! Όλα τα κατάματα δουλεύουνε μαζί! Με τους μετανάστες είμαστε μαζί! Επαναπρόθεση σε μπάτσους και ναζί! Με τους μετανάστες είμαστε μαζί! Επαναπρόθεση σε μπάτσους και ναζί! Φασίστες, κουφάρες, έρχονται κρεμάλες! Φασίστες, κουφάρες, έρχονται κρεμάλες! Πράξη κάνει εδώ και καιρό την προεκλογική της εξαγγελία για την υλοποίηση όσο το δυνατόν περισσότερων ευρωπαϊκών και άλλων. Λοιπόν,